Καλώς ορίσατε στο Χειροκάμωτο. Είμαι η Μαρία Εστιακάκη και βρίσκομαι εδώ για να σας δείξω έναν τρόπο που χρησιμοποιούμε την πορσελάνη, μια και πρόκειται για ένα υλικό που έχει μπει στη ζωή μας τον τελευταίο καιρό. Έρχεται σε μορφή σκόνης. Όσοι την έχετε δουλέψει τη γνωρίζετε. Μας δίνει πάρα πολλές δυνατότητες ώστε να φτιάξουμε ένα αντικείμενο ή ένα στοιχείο από την αρχή. Σε αυτό το βιντεάκι λοιπόν θα φτιάξουμε παρέα. Αυτό είναι εδώ την πιατελίτσα με το εφέ μοσαϊκού. Εύκολο, γρήγορο, εύχριστο, κάτι που μπορείτε να φτιάξετε από την αρχή μόνοι σας, χρησιμοποιώντας καλούπια, τα οποία επίσης θα βρείτε άπειρα πια στη συλλογή μας, για να δημιουργήσετε τις δικές σας ιδέες, να τις προσαρμόσετε στο δικό σας γούστο, να φτιάξετε εύκολα και γρήγορα από πιατελίτσες, αγαλματάκια, ρεσό, σουπλά, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, να τα χρησιμοποιήσετε για δική σας, στο δικό σας δεκόρ, για δική σας χρήση, να γίνουν δωράκια ή να είναι μια πολύ ωραία ιδέα γάμου, βάφτισης, μπουμπουνιέρας που πολύ χρησιμοποιείται η πορσελάνη τελευταία. Θα δείτε και εσείς εδώ, αυτά εδώ είναι πολύ ωραία ιδέα για ρεσό. Σιγά σιγά θα δούμε και άλλα βιντεάκια, γιατί η πορσελάνη, είπαμε, έχει μπει στο κατάστημά μας, είναι από τα top προϊόντα πωλήσεών μας, δουλεύεται πάρα πολύ τελευταία, οπότε έχουμε αρχίσει και εμείς και τη δουλεύουμε, τη δοκιμάζουμε, τη συνδυάζουμε, την προσαρμόζουμε στα δικά μας θέλω και γούστα. Θα δούμε λοιπόν τρόπους βαψίματος της πορσελάνης, πώς τη χυτεύουμε, και σιγά σιγά θα ανανεώνουμε τη συλλογή με τα βιντεάκια μας, ελπίζω, με καινούργιες τεχνικές και συνδυασμούς. Για αυτό λοιπόν το βιντεάκι, σε αυτό λοιπόν το βιντεοσκοπημένο έργο, θα μάθετε ένα ιδιαίτερο, ας το πούμε, εφέ που προέκυψε από πειραματισμούς πάντα εδώ στο εργαστήριο και το μοιραζόμαστε μαζί σας. Ελπίζω να σας αρέσει. Γενικότερα το πιο μοντέρνο έχει μπει λίγο στη ζωή μας. Έχουμε ξεφύγει λίγο από τα βιντάζ, οπότε η πορσελάνη μας δίνει αυτή τη δυνατότητα και με τα καλούπια της, έτσι, τα πιο μοντέρνα γαλματάκια, να δώσουμε μια πιο αναλαφρινότητα, πιο καλοκαιρινή. Οπότε παρακολουθήστε το βιντεάκι, ενημερωθείτε, φτιάξτε το και εννοείται είμαστε εδώ για κάθε σας απορία, για να λύσουμε, να συνδημιουργήσουμε και να συμπορευτούμε σε αυτό που λέγεται crafting. Καλή δημιουργία λοιπόν από το Χειροκάμωτο. Είμαι η Μαρία Εστιακάκη. Καλή διασκέδαση και περιμένουμε τα σχόλιά σας. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι σκόνη πορσελάνης, καλούπι σιλικόνης σε μορφή πιατέλας, και για τη συγκεκριμένη κατασκευή έχουμε χρησιμοποιήσει 4 διαφορετικές χρωστικές: την όχρα, τη σιένα, το skin color και το μαύρο. Θα ξεκινήσω λοιπόν ανακατεύοντας την πορσελάνη μου για το πρώτο στάδιο της κατασκευής, σε αναλογία περίπου 2 μέρη πορσελάνη σε ένα μέρος νερό. Θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά μέχρι να γίνει ένα ομοιογενές μείγμα. Έπειτα θα μοιράσω το μείγμα μου σε διαφορετικά ποτηράκια για να μπορέσω να το βάψω με τις χρωστικές μου. Προσθέτω λίγες σταγόνες από κάθε χρωστική που έχω επιλέξει και ανακατεύω πάρα πολύ καλά για να ομοιογενοποιηθεί το μείγμα μαζί με το χρώμα.
συνέχεια, και αφού έχω ντύσει μια επιφάνεια με μεμβράνη για να μην κολλήσει η πορσελάνη μου, ρίχνω από την ποσότητα χρώματος και πορσελάνης που έχω ήδη βάψει. Εδώ, αν προσέξετε, το μείγμα μου είναι λίγο πιο ρευστό, γιατί δεν θέλω να μου γίνει παχύ, για να μπορέσω αργότερα να κάνω τις ψηφίδες μου στα χρώματα που έχω επιλέξει. Στρώνω ελαφρώς με τη σπάτουλα και αφήνω το μείγμα μου να στεγνώσει εντελώς για να μπορέσω να το σπάσω σε μικρά κομμάτια στη συνέχεια. Αφού η χρωματισμένη πορσελάνη μου έχει στεγνώσει εντελώς, σίγουρα το έχω αφήσει πάνω από μισή ώρα να τραβήξει καλά, το σπάω σε πολύ μικρά κομμάτια. Πασπαλίζω αυτά τα κομμάτια στο καλούπι μου. Και αυτό που πρέπει να προσέξω, επειδή το καλούπι μου δεν είναι πάρα πολύ βαθύ, να μην βάλω πολύ χοντρά κομμάτια. Στη συνέχεια θα φτιάξω εκ νέου μείγμα πορσελάνη σε αναλογία 2:1, αφαιρώντας λίγο νεράκι για να γίνει το μείγμα μου λίγο πιο παχύρευστο αυτή τη φορά, και γεμίζω το καλούπι μου με πορσελάνη. Σιγουρεύομαι ότι το μείγμα έχει πάει σε όλες τις μεριές του καλουπιού. Γυρνώντας το λοιπόν γύρω ελέγχω για να έχω βάλει σωστή ποσότητα σε όλες τις μεριές. Θα χρησιμοποιήσω τα μικρά πομολάκια για ποδαράκια και πριν στεγνώσει η πορσελάνη μου θα τα βυθίσω ένα-ένα στο σημείο που θέλω. Ξαναελέγχω το καλούπι μου και ρίχνω και άλλο μείγμα πορσελάνης. Αν χρειαστεί, στρώνω με μια σπατουλίτσα για να έχω λία επιφάνεια και στην κάτω μεριά της πιατέλας μου. Μόλις τελειώσω, θα αφήσω σίγουρα μισή ώρα το λιγότερο να στεγνώσει καλά η πορσελάνη μου και θα βγάλω προσεκτικά από το καλούπι. Η πιατέλα μου με το εφέ μοσαϊκού είναι έτοιμη. Το μόνο που μένει ακόμα είναι να γυαλοχαρτίσω ελαφρώς την επιφάνεια για τυχόν ατέλειες, και αφού την αφήσω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά, ούτως ώστε η πορσελάνη να μην έχει καθόλου υγρασία, θα διαβροχοποιήσω την πιατέλα μου περνώντας υγρό κερί νερού. 1 με 2 χέρια είναι αρκετά για να δημιουργήσουν μια όμορφη γυαλιστερή επιφάνεια στην πορσελάνη μου. Στεγνώνω με πιστολάκι και η πιατελίτσα μου είναι έτοιμη. Σκόνη πορσελάνης και εφέ μοσαϊκού. Ένα εύκολο, μοντέρνο έργο που σίγουρα θα στολίσει μια γωνιά του σπιτιού σας. Από το Χειροκάμωτο, Be Creative and Have Fun. Καλή δημιουργία! So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing